παιδιά, συγγνώμη που μου άρεσε αυτό το βίντεο. Έτσι, αλλά θα παίξουμε Brawl Stars και θα σας δείξω τους δύο νέους brawlers. Λοιπόν, μετά από τόσο καιρό βέβαια, μετά σας τα δείξω όλα. Δεν ξέρετε πόσο κύπελα είμαι γιατί τώρα. Δεν ξέρετε τίποτα τώρα δηλαδή. Και θα μάθετε μετά. Λοιπόν, επίσης πριν ξεκινήσουμε το βίντεο κάντε like, subscribe εννοείται και αρχίζουμε. Λοιπόν, τώρα παίζω εγώ με την Colette, μία από τις δύο παίκτες. Η δεύτερη είναι η Maisie. Ήρθα αυτή και τη χαζή, τέλος πάντων. Και δεν θα σας δείξω τίποτα μέχρι να πάρω τη Maisie. Όσα κύπελα είμαι. Είχα κάνει ένα βίντεο, δεν ξέρω αν το έχετε δει που είχα κάνει, αλλά ήταν λίγο πριν κάτι κύπελα. Κοντά βέβαια, αλλά όχι πάρα πολύ. Οπότε ναι, θα δείτε τώρα πόσο κύπελα έχω φτάσει. Είμαι καμένος εννοείται, φυσικά. Αλλά τώρα στοιχείο αυτό που σας είπα για το τέτοιο, οπότε δεν θα σας πω άλλο. Ναι, και ελπίζω να είστε καλά. Και αυτό λοιπόν, πάμε τώρα να παίξουμε εμείς με την Colette. Τη μία από τις δύο παίκτες, όπως είπαμε, η δεύτερη είναι η Maisie. Και μετά λοιπόν, πάμε να φάμε τώρα Morty, Springer, Ahunda. Ο Buzz λοιπόν. Λοιπόν, μη μας φάει τώρα αυτό. Λοιπόν, πήγαν όλοι, έκαναν μάχη όλοι τώρα εκεί πέρα. Μάχη τρελή. Λοιπόν, εδώ. Λοιπόν, φοβάμαι τώρα όμως τον Μίκο, οπότε θα φύγω. Μάντι έχει το δεν είμαι και είναι πολύ καλή Colette, αλλά εγώ δεν παίζω και πολύ καλά ποτέ. Όπως γιατί είμαι νουμπάς, δεν ξέρω γιατί έχω τόσο κύπελα και είμαι νουμπάς. Λοιπόν, τώρα επόμενο. Τώρα πήγα 9 rank, θα σας δείξω. 21.500, γιατί ήμουν 490. Άκυρο, τέλος πάντων, θα πάρουμε τώρα και το reward μας που είναι 300 gold. Λοιπόν, και θα σας δείξω μετά και τη Maisie. Λοιπόν, εννοείται τέτοιο. Λοιπόν, πάμε. Αφού δεν ξέρετε τίποτα τώρα, έφυγε από όρια που είχατε. Ότι πόσα κύπελα ήμουνα και μπλα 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 μπλα. Και λοιπόν, πάμε. Όχι, κοίτα. Δέκατος, κλασικά. Κλασικά, εγώ δέκατος βγαίνω πάντα. Μείον 2, τι λέει. Ωραία, ναι και... Λοιπόν, μην πεθάνουμε. Όχι, είναι εύκολη αντίπαλη, εντάξει. Μόνο λίγο φang του squeak μπορούν να μας πρίξουν και... Το έχουμε και αυτό πιστεύω. Γιατί με την κολλάει δεν είμαι και... Ο πιο άχρηστος φίλε, εγώ παίζω σε πιο άχρηστος, παίζω τέλεια. Για κάποιο λόγο. Με τους κόλλους μου δεν παίζω καλά, δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρω τι φταίει συνέχεια. Λοιπόν. Άντε πρώτος, άντε. Με έλεγατε κοινουμπά. Άντε λοιπόν. Με λέγατε κοινουμπά κάποιοι παλιά. Επειδή είχε 7.000 κύπελα και μπλα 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 μπλα. Τώρα που εκτριπλασιάστηκαν τι έγινε παιδάκια. Τι έγινε τώρα που τριπλασιάστηκαν τα κύπελά μου και έχω 21.000 σε λίγους μήνες, άντε. Ας παίζατε εσείς. Βασικά εσείς παίζατε και είχατε 1.000.000 κύπελα. Και με κορδεύατε εσείς με τα 10.000. Κάτσε. Ναι, και εγώ τώρα που έχω, πώς το λέτε. Ναι, και τώρα εγώ που έχω 21.000 και εσείς έχετε 15.000. Γιατί εγώ είμαι καμένος και θα σας πέρασα όλους. Άντε. Άντε, λοιπόν, πάμε. Πάμε να φάμε, κάποιοι να μείνει εδώ μέσα. Στα χορτάρια, λοιπόν. Ω, Μίκο. Όχι, ωραία, ο Τσάκ πέθανε. 3 brawlers left. Λοιπόν, πιο λοιπόν είναι ο Μίκο. Που το φοβάμαι και εκεί πάει που δεν το φοβάμαι τόσο. Άμα θα κάνω ένα σούπερ τέλος, αλλά εντάξει. Φοβάμαι. Τώρα που το ξεσκέφτομαι φοβάμαι τα πάντα. Φοβάμαι μέχρι και τη σκιά μου. Τι έκανα στο τη σούπερ. Όχι, αυτή έχει. Πέθανα από Μίκο, εντάξει, κλασικά. Λοιπόν, έλα. Σε 8. Άκυρο.
Άσε με George Gamer, πώς λες ρε. Μη μας σχέσεις George Gamer. Λοιπόν. Και ναι, θα παίξουμε. Και τώρα θα παίξουμε με την Maisie. Λοιπόν, η Maisie είναι αυτή, έχω λιγότερα rank, οπότε θα μας βάζει με μποτάκια πιο πολύ. Καλά και τώρα μποτάκια να με βάζει κάπως. Αλλά εντάξει δεν είναι τόσο μποτάκια τώρα. Δηλαδή εδώ τώρα θα είναι μποτάκια σίγουρα, πολύ μποτάκια. Και τώρα δεν θα είναι σίγουρα μποτάκια όλα. Γιατί εγώ έχω μόνο 4 rank τη Maisie, δεν έπαιξα πολύ. Ενώ την Colette την έπαιξα λίγο. Καλά και τη Maisie την έχω παίξει, αλλά ναι. Αν και θα ήταν πιο ωραίο να μην έπαιζα με μποτάκια. Το βίντεο το άρχιζα λίγο με 10 rank, αλλά δεν είχα πάει 10 rank. Οπότε ναι, θα μπορούσα να κάνει απλά πιο μελλοντικά το βίντεο. Γιατί τα πήρα σήμερα κιόλας. Αλλά δεν βλέπω τίποτα γιατί έχει crow μέσα στους θάμνους. Μέσα θάμνους για Maisie δεν είναι. Η Maisie δεν είναι για θάμνους και τέτοια, είναι για πιο ωραίες πίστες. Πιο βασικά εύκολες. Που είναι με άπλα, που έχεις άπλα και τέτοια. Λοιπόν, ποιος είναι ο αντίπαλος. Λοιπόν, και μετά θα παίξουμε και με τον Squeak και με τον Grom. Είναι 4 βασικά, που δεν τους είχαμε τέτοιο. Αλλά εγώ τώρα θα παίξω με αυτούς γιατί είναι είναι 2. Έχω και άλλους 2 που πήρα, Grom και λέγεται Squeak. Αλλά τον Grom τον έχω 17 rank, δεν τον πήγα αμέσως. Τον Squeak τον έχω 12, 13, 11, μπορεί και 11, νομίζω 11 rank τον έχω. Οπότε εντάξει, αλλά ναι. Τώρα αυτός θεωρείται 2 νέοι brawlers. Αυτοί θεωρούνται νέοι τώρα. Αυτοί εντάξει, θεωρούνται, αυτή είναι χθεσινή, αλλά εντάξει. Λοιπόν, έμεινε ο Brock που θα ψοφήσει, φίλε μου. Και ναι, νικήσαμε. Λοιπόν, C12. Και πάμε και επόμενο match. Λοιπόν, η Maisie είναι πολύ καλή όπως και η Colette. Τη μία την πήρα από credit γιατί μάζευα την Colette, μάζευα από credit και γιατί η Maisie δεν μου την είχε. Αλλά τη Maisie την πήρα από αυτόν τον τρόπο που σου λέει unlock ένα ή τέτοιο. Αλλά εγώ γιατί δεν θα έπαιρνα παίκτη, ήθελα να πάρω παίκτη αμέσως γιατί δεν είχα πολλούς παίκτες. Για τα κύπελά μου, αλλά έχουν πολύ περισσότερα και είναι λιγότερα κύπελα, μη σου πω. Οπότε εγώ ναι, αλλά τώρα έχω αρκετούς παίκτες γιατί ένας YouTuber που λέγεται Feld. Βάρε, τελείωσε μετά το σύστημα να έχει χάσουμε κάποια στιγμή. Χάσουμε. Λοιπόν, ένας YouTuber που λέγεται Feld με είχε πάρει, είχε πολύ και παραπάνω κύπελα, έχει 31.000, αλλά έχει, πώς λένε, έχει λιγότερους παίκτες από μένα, οπότε εντάξει. Δεν έχω πολλούς λίγους για τα κύπελά μου, αλλά ούτε πολλούς. Κάποιοι έχουν πολύ περισσότερους από μένα. Δεν έχω και πολύ λίγους. Και win με τη Maisie. Harness, ένα δεν είναι harness. Έτσι λέει αυτή. Η Maisie, hey, berry. Κάποιοι λένε έτσι. Dynamite. Μόλις θα ο recorder στα 10 λεπτά, το κλείνω και θα δω Άγγελο live επιτέλους. Τώρα δεν βαριέμαι να κάνω βίντεο, αλλά γιατί είχα πολύ καιρό. Αλλά αν κάνεις κάθε μέρα, θα βαρεθείς κάποια στιγμή εννοείται. Κάποιοι YouTubers δεν βαριούνται, εγώ για κάποιο λόγο βαριέμαι να κάνω βίντεο. Αλλά ναι, λοιπόν. Το είδατε! Με λέγατε και νουμπά, άντε, μποτάκια βέβαια είναι. Και τώρα με λέγατε νουμπά. Μποτάκια είναι, αλλά εντάξει δεν μοιάζει, του κάνα play του μποτάκι. Τα μποτάκια κάνω play. Ναι, αλλά αυτός θα με είχε ένα hit. Ήμουνα τέτοιο, οπότε αδικαιολογούμε. Και έκανα play. Αλλά και πάλι δεν είναι play γιατί είναι μποτάκια. Και μποτάκια. Τελείωσα, 10 λεπτά. Λοιπόν, και τώρα πάμε. Αυτό είναι το τελευταίο μάτσο που κλείσουμε γιατί... Ναι, λοιπόν, που είναι. Άντε, πρώτη πάλι. Ρε, όλο βγαίνουμε πρώτη, θα γίνει πια. Είμαστε πολύ καλοί, είμαι πολύ καλός παίκτης. 555. Λοιπόν, και αυτό είναι το τελευταίο μάτσο ή προτελευταίο. Δεν ξέρω, θα δω κιόλας. Αλλά ναι, λοιπόν. Πάμε. Δεν είναι το προτελευταίο μέχρι να εμφανίσει Μίκο. Έχει Ότις βέβαια που είναι αρνητικό για μένα. Λοιπόν, πάμε πρώτος πιο εύκολος και μετά στους πιο δύσκολους. Φαντάζομαι να φάμε τον Ότις και εγώ τώρα. Άντε. Πάει ο Μπάρλε. Πας και τον τα φίλη μου.
όποιος με έχει τόσο καλά, θα πάει σούπερ. Λοιπόν, κάπου εδώ πιο φάσπο, φίλε μου. Λοιπόν, και έμεινε ο Ελφρίχτης. Σταμάτα. Θα του κλείσω. Και λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, αυτό ήταν το τελευταίο μάτς που παίξαμε. Έχω να πάει ο recorder να πάει 11 λεπτά καλύτερα. Βασικά, θα σταματήσουμε τώρα το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Να βάλετε like, εγγραφή, καμποκουνιδάκι και να τα λέμε. Bye!